Τι ωραία να είναι Κυριακή, ηλιόλουστη μέρα και να ξυπνάς στο σπίτι σου. Είμαστε συνέχεια με μια βαλίτσα στο sharing, έφαμε πρωινόν, εκαλκάτσαμε βασικά και τώρα είμαστε έτοιμοι να φύγουμε να πάμε πάφ. Να πούμε ιδέα. Κερασμένο καφεδάκι που το... Δεν πού είσαι, κουνιάδος, κουμπάρος. Αντεφότεκνο. Cheers. Τι μου είσαι. Τι μου είσαι, τι σου είμαι. Ο αρφός σου είναι Για σένα, ναι. Τι μου είναι η Νάτια, αρέσει. ο αρφός του... Δεν λένε, έχω ιδέα. Άντρα μου, να μου είναι, κουνιάδος. Κουνιάδα μου, είσαι κουνιάδα. Ευχαριστώ για το smoothie. Έβαλα και φράση και γρήγορα. Thanks. Η Πάφος αλήθεια έχει τα πιο ωραία ηλιοβασιλέματα. Είμαστε σπίτι. Δεν έκαμε τίποτε νομίζω, ούτε να κάνουμε τίποτε γιατί πρέπει να δούμε και η οικογένεια του Σόλωνα που τους επιθυμήσαμε και επιθυμήσαμε και γίνει πάρα πολλά. Ρεπούα, νουντέλα, μπισκότο και φράουλα και μάρτς στην background. Και κάπως έτσι να τελειώσει η Κυριακή μας. Δεν έκαμε πολλά πράγματα για αλήθεια, ήταν έτσι πολλά οικογενειακή ημέρα, αλλά νομίζω ευκάζει σε μια Κυριακή να είναι έτσι. Οπότε see you στην Πάφο.